Δεν παρακαλώ το δικηγόρο. Είναι εξαγγελία, βρε φίλε. Άσε μας το καραγκιούς. Εγώ και εσένα. Έλα πάμε. Προσπαθώ, ναι. Εγώ το έχω χαλάσει τόση ώρα. Τι είναι αυτό ρε φίλε εδώ πέρα, με το τέλος του κόσμου δεν μπορούμε να βρούμε ένα πίνακα. Με αυτό το τέλος του κόσμου μας έχουν πεθάνει, ένα πίνακα δεν μπορούμε να βρούμε. Παρακαλώ. Γιατί ξέρω πώς θα πεις. Τι γίνεται ρε φίλε, με αυτό το τέλος του κόσμου δεν μπορούμε να βρούμε ένα πίνακα. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Παγιόμαι να σας μισό λεπτό, τέλος πάντων, κάτσε, μην πεις τίποτα, μην πεις κουβέντα. Εγώ ψάχνω από το δικηγορικό γραφείο. Όπως σου λέει μήνυς γάματο. Δεν σου βγαίνει το γαμημένο. Εσύ και τι γίνεται. Πω, τι γίνεται με αυτό το τέλος του κόσμου δεν μπορούμε να βρούμε. Εσκάσαμε το τέλος του κόσμου που γαμήθηκες. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Τι θες να κάνεις. Πω δουλειά, πολλή δουλειά ρε φίλε. Πολλή δουλειά γάμο. Γιατί το γαμάς. Ό,τι και να γίνει να γελάς. Ό,τι και να γίνει. Ό,τι. Πω ρε φίλε, τι είναι αυτή η δουλειά ρε φίλε. Πολλή δουλειά ρε φίλε. Τι βιβλίο είναι αυτό το πράγμα. Ούτε ένα τίτλο δεν έχει. Άστο, ξανά. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Δεν είναι το δικηγορικό γραφείο χωρίς κλοπή, δεν υπάρχει προκοπή. Άγγελος Σταυρόπουλος, ο δικηγόρος εδώ πέρα. Να κάτσω. Δικηγορικό γραφείο. Το ξέρω, δεν. Γιατί γελάς, Το ξέρω, εδώ ήρθα, ρε. Να σου πω, αυτό θα γίνει το βαντελό μας, δε. τι εννοείς. Θα μας πάρει 2.000 χρόνια, δεν βάζεις. Αυτά λοιπόν από τον Ανδρέα Καραγιάννη και μόλις τώρα με ενημερώνουν στο... Καλησπέρα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Δεν βλέπω από τη μούρη. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Άγγελος Σταυρόπουλος από το κανάλι Supernatural Effects και σήμερα θα σας πούμε ότι... Τι είπες, ρε μαλάκα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας Άγγελε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας Άγγελε. Στο σταθμό του Τσιμπουκτού, 1.000.000 κουνούπια επιτέθηκαν σε Έλληνες επιβάτες, οι οποίοι μετέφεραν τον βάκυλο του ιού του άνθρακα και άλλα τέτοια παρεμπιπτόντως. Παρεμπιπτόντως, με ενημερώνουν αυτή τη στιγμή ότι εδώ πιο κάτω ένας άνθρωπος δαγκώθηκε από αλιγάτορα και ο αλιγάτορας από τον άνθρωπο. 4 γυναίκες είναι νεκρές από φωνικό τσίπημα του κουνούπι τίγρη σαμουράι και καράτε κιτ μαζί και ταυτόχρονα με ενημερώνουν μια στιγμή μην εκεί που είστε. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα Άγγελε. Ο Σύλλογος Απόρων. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα Άγγελε. Ο Σύλλογος Απόρων Βιομηχάνων δήλωσε: δεν έχουμε άλλα λεφτά. Στα επόμενα μας νέα. Ενημερώθηκα πριν από λίγο ότι αλιγάτορας δάγκωσε αλιγάτορα. Άνθρωπο και γριά, ένα παππού. Ο παππούς είναι σε δύσκολη κατάσταση στον Ευαγγελισμό. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα Άγγελε. Ο Σύλλογος Απόρων Βιομηχάνων δήλωσε: δεν έχουμε άλλα λεφτά. Στις επόμενες ειδήσεις. Παππούς δάγκωσε γριά δάγκωσε παιδί περπατάει στον δρόμο χωρίς πόδια. Οι γριές έχουν βγει από τα παράθυρα και ουριάζουν. Όχι άλλο κάρβουνο. Το 2012 πλησιάζει. Ο σεισμός ετοιμάζεται. Γιατρός πηγαίνοντας δίπλα σε άπορο είπε: λυπάμαι, είστε νεκρός. Στις επόμενες ειδήσεις. Μία χείρα δήλωσε: είμαι χείρα. Καλή σας νύχτα. Το κουνούπι τίγρης έχασε τη μάχη με τη ζωή μετά από θανατηφόρα έκρηξη που συνέβη στο σπίτι του. Επόμενη είδηση. Έλληνας λογοκόπησε Πακιστανός στην προσπάθειά του να του πουλήσει τριαντάφυλλα. Επόμενη είδηση. Πίνακας μεγάλης αξίας. Εκλάπη από ανήμπορη γριούλα. Δεν ξέρω πώς συνέβη αυτό. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα Άγγελε. Δεκάποντα ταγούνι επιστέθηκε, ναι. Δεν σταματάς. Τρία-δύο να πάμε. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα Άγγελε. Πρώτη μας είδηση. Δεκάποντα ταγούνι επιτέθηκε σε γνωστό ποινικό λόγο. Επόμενη μας είδηση. Πρόεδρος του Συλλόγου Βιομηχάνων δήλωσε: Δεν έχουμε λεφτά! Το έχασα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλησπέρα Άγγελε. Πρώτη μας είδηση. Γιατί γελάτε γελί. Μου αρέσει που μου φτιάξεις και σκηνικό από πίσω. Σπρώξα λίγο, έχω φτιάξει σκηνικό από πίσω. Σκηνικό να σπεντίκι, σπρώξα λίγο τη σακούλα.
Το 2012 έρχεται μια ώρα νωρίτερα. Το 2012 δήλωσε. Δεν ξέρω πότε θα έρθω, αν αργήσω φάτε. Επόμενη μας είδηση. Ο οδοντίατρος σκοτώνει κάποια. Άσχετα να μ' αρέσει. Τι λέω θα πάω. Παίρνω το ψαροτούφωκο και έρχομαι. Έρχομαι εγώ, σου φτάνω στο θέμα, το βλέπεις που έρχομαι. Εδώ πέρα. Τι γελάς ρε μαλάκα συνέχεια. Σας παρακαλώ, είμαστε εδώ για τον κόσμο να δείξουμε ακριβώς την αλήθεια. Εγώ θα σου δείξω την αλήθεια, γι' αυτό να προσέξεις που μου μιλάω και θα σου πω ψέματα. Είμαι αυτό που της μάρτυρας εγώ. Πείτε μου, σας παρακαλώ. Σταμάτα να γελάς ρε μα, δεν μου άρεσε κοιτάω ρε φίλε. Κράτα το φράπε, θα σου εξηγήσω. Μην μου το πιέσεις. Έχω μια γυναίκα εγώ, την Πούλα. Ωραίο κομμενάκι. Απίστευτη. Και μου λέει θέλω ψάρι. Ξαφιά. Ξαφιά. Αλλά πού πας στη δουλειά. Έλα μπροστά ρε φίλε. Να πήρε. Ψάρι μου λέει θέλω. Της λέω ξέρεις πόσο είπε ο Μούσιας ότι κάνει το ψάρι. Μου λέει ναι, θυμάμαι. Της λέω οκ. Πού να τα